Φίλε Αλ, ακόμα δεν μπορώ να πιστέψω ότι όντως τα εννοείς αυτά που λες σχετικά με τα φωτόνια και τη θερμότητα και την απόσταση, ότι δεν παίζει ρόλο. Πραγματικά είναι αδιανόητο. Αλλά πάμε τώρα στο σχήμα να σου εξηγήσω, σαν να μιλάω στον ανιψιό μου, τι ισχύει. Έχουμε εδώ πέρα τον ήλιο και μία δέσμη εκπομπής φωτονίων, τέλος πάντων, προς τα αριστερά, κάποιων μοιρών ενδεικτικά, και έχουμε και τον κομήτη, ο οποίος έρχεται από το υπερπέραν, γυρίζει γύρω από τον ήλιο και αρχίζει και απομακρύνεται από τον ήλιο και φτάνει στη θέση Α. Βλέπουμε ότι στη θέση Α, εννοείται ότι τα σχήματα δεν είναι πραγματικές διαστάσεις, απλά για να γίνει αντιληπτό. Βλέπουμε στη θέση Α αυτή η δέσμη φωτονίων από τον ήλιο καλύπτει όλη του την μπροστινή επιφάνεια, που σημαίνει ότι δέχεται όλη αυτή την ακτινοβολία, την θερμότητα, στο πούμε, τέλος πάντων, από τον ήλιο, επειδή είναι πολύ κοντά. Ο κομήτης συνεχίζει και απομακρύνεται. Η δέσμη αυτή εκπομπής φωτονίων του ήλιου, λόγω της ακτινικής φύσης της, γιατί ο ήλιος είναι σφαίρα, εννοείται ότι θα ανοίγει και θα ανοίγει φτάνοντας θεωρητικά στο άπειρο. Και στη θέση Β βλέπουμε ότι η επιφάνεια του κομήτη, καθώς η επιφάνεια του δεν αλλάζει φυσικά, η επιφάνεια του κομήτη που λαμβάνει την εκπομπή ακτινοβολίας από τον ήλιο, λαμβάνει σχεδόν το μισό ποσό της ακτινοβολίας, γιατί το άλλο μισό πάνω και κάτω από τη θέση Β βλέπουμε ότι απλά συνεχίζει το ταξίδι του στο διάστημα. Ο κομήτης συνεχίζει και ταξιδεύει και έστω ότι φτάνει στη θέση Σ. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα παίρνει το 1 τρίτο της ακτινοβολίας του ήλιου, καθώς ένα κομμάτι ίδιο με την επιφάνεια του κομήτη πάνω και κάτω συνεχίζει απλά το ταξίδι του στο διάστημα. Και έχω σημειώσει ενδεικτικά και άλλη μία θέση πιο μακριά που φτάνει, τη θέση D, όπου εδώ πέρα λαμβάνει το 1 δέκατο της ακτινοβολίας του ήλιου και η υπόλοιπη ακτινοβολία συνεχίζει να κινείται προς το διάστημα. Οι θέσεις αυτές, δηλαδή, έτσι όπως βλέπω ήλιο, γη, αν η γη ήταν πολύ μικρότερη στο σχήμα, σε σχέση με την τροχιά του κομήτη είναι εντελώς αστείες. Εντελώς αστείες. Κάνει την απόσταση, της πιο κοντινής απόσταση στη γη μέχρι τον ήλιο περίπου σε 20 μέρες, δεν ξέρω πόσο. Και η τροχιά του είναι 71 χρόνια. Οπότε καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά τα χρόνια που κάνει την ελλειπτική του τροχιά μέχρι να αρχίσει να φτάνει στον ήλιο, το ποσό ακτινοβολίας που παίρνει από τον ήλιο είναι μηδαμινό. Οπότε δεν χάνει υλικά, ούτε το φουλάρει NASA κάπου μακριά να το ξαναγεμίσει. Απλά όταν θα ξαναγυρίσει προς την τροχιά του, όταν θα ξαναγυρίσει προς τον ήλιο, θα κατευθυνθεί από πίσω του και θα ξαναφύγει πάλι, θα χάσει άλλο ένα ποσό υλικών. Πάμε να σου δείξω και σε 3 διαστάσεις, μάλλον εδώ πέρα έχω σημειώσει με πορτοκαλί και το ποσό της ακτινοβολίας που δέχεται από τον ήλιο και βλέπεις ότι είναι σχεδόν το 1 δέκατο, 1 όγδοο, ξέρω εγώ, κάπου τόσο. Πάμε τώρα να σου το δείξω λίγο και σε σφαιρικό έτσι περιβάλλον, να το καταλάβεις και έτσι λίγο καλύτερα, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω τι κατανόηση χρειάζεται. Έχουμε εδώ πέρα τον ήλιο, έρχεται ο κομητάκος από μακριά, γυρίζει γύρω του και έστω ότι κατευθύνεται και φεύγει μακριά προς το πρόσωπό μας, τέλος πάντων. Εντάξει, το σχήμα δεν είναι ακριβές. Και έστω ότι έχουμε μία σφαιρική επιφάνεια εκπομπής φωτονίων από τον ήλιο, η οποία είναι 2 φορές η ακτίνα του. Εντάξει, αυτό δημιουργεί μια σφαιρική επιφάνεια εμβαδού τετραπλάσιου του εμβαδού του ήλιου, που σημαίνει ότι η ακτινοβολία που φεύγει από την επιφάνεια του ήλιου σε απόσταση ίδια με την ακτίνα του ήλιου αντιστοιχεί σε τετραπλάσια επιφάνεια, ενώ η επιφάνεια του κομήτη παραμένει, εννοείται, σταθερή. Όταν ο κομητάκος απομακρυνθεί
4 φορές την ακτίνα του ήλιου, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στο σχήμα, τότε η ακτινοβολία που φεύγει από τον ήλιο αντιστοιχεί σε επιφάνεια, λόγω του άρτ τετράγωνο, σε επιφάνεια 16 φορές μεγαλύτερη από την προηγούμενη επιφάνεια. Οπότε μοιράζεται αυτή η ακτινοβολία σε μικρότερο ποσοστό στην ίδια επιφάνεια που έχει ο κομήτης, η οποία δεν αλλάζει. Όσο ο κομήτης απομακρύνεται, αποστάσεις 10R π.χ., σε απόσταση 10R ακτίνος του ήλιου τέλος πάντων, η επιφάνεια αυτή η σφαιρική στην οποία αντιστοιχεί η ακτινοβολία του ήλιου θα γίνει 100 φορές μικρότερη. Που σημαίνει ότι σε απόσταση 10R ο κομήτης θα λαμβάνει 100 φορές λιγότερη ακτινοβολία από τον ήλιο. Δεν θα του προκαλεί σχεδόν τίποτα δηλαδή. Και αυτό συγκριτικά με την τροχιά του, η οποία διαρκεί 71 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα αποστάσεις, είναι ένα τίποτα. Πρακτικά 2-3 μήνες πριν, 2-3 μήνες μετά, στα 71 χρόνια, ο ήλιος δεν του προκαλεί απολύτως τίποτα λόγω μεταφοράς θερμότητας μέσω των φωτονίων, όπως είπες και εσύ. Ελπίζω τώρα να σου γίνει λίγο πιο κατανοητό ότι λόγω της ακτινικής φύσης της ακτινοβολίας του ήλιου, γιατί ο ήλιος είναι σφαιρότατος, όσο απομακρύνεις θα λαμβάνεις και λιγότερη ακτινοβολία. Αυτό το μαθαίνουν real, δηλαδή ήμαρτον πραγματικά, το μαθαίνουν από το δημοτικό. Από το δημοτικό το μαθαίνουν. Σε μια σόμπα να κάτσεις κοντά και να αρχίσεις να απομακρύνεσαι, τώρα θα μου πεις υπάρχει ο αέρας ενδιάμεσα, εντάξει. Θα λαμβάνεις λιγότερη θερμότητα, γιατί η θερμότητα πηγαίνει γύρω-γύρω από τη σόμπα. Δηλαδή πραγματικά δεν ξέρω τι... Πρέπει να γυρίσετε στο δημοτικό πίσω κάποιοι άνθρωποι, να καταλάβετε βασικές έννοιες φυσικής. Βασικές έννοιες. Έξυπνος άνθρωπος, αλλά από φυσική και μαθηματικά zero. Αυτά.